Μπαζ, Μπαζ, είσαι εντάξει? Πάνε! Όλα πάνε. Όλα πάνε. Bye bye. Κοίτα με. Πώς έγινες Τη έτσι? μια στιγμή προστατεύεις ολόκληρη την γαλαξία. Και ξαφνικά είσαι κάτω και πίνεις τσάι μαζί με τη Μαρία Αντουανέτα και τη μικρή της αδερφή. Αρκετό τσάι πιες μου φαίνεται. Πάμε να φύγουμε από εδώ, Μπαζ. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν βλέπεις το καβέλο. Είμαι η κυρία Καπτίνα. Σταμάτα πια, Μπαζ. Με συγχωρείς. Έχεις δίκιο. Έχω πάθει μια μικρή καταθλίψη, αυτό είναι όλο. Θα το ξεπεράσω. Είμαι μια απάτη! Κοίτα με! Ούτε από το παράθυρο δεν μπορώ να πετάξω. Αλλά το καπέλο μου πάει. Πες μου τι μου πάει. Ποδιά είναι Από λίγο το υπερβολική. παράθυρο, Μπαζ, είσαι φύα. Έλα, φύγαμε. Τόσα χρόνια εκπαίδευσης χαμένα.